Γεια σας! Είμαστε το τμήμα ΙΡ 6. Όλοι έχουμε ελληνική καταγωγή. Κάποιοι από εμάς πηγαίνουμε αρκετά χρόνια στο ελληνικό σχολείο από μικρά παιδιά. Έχουμε λάβει μέρος και σε πολλές εκδηλώσεις. Πάντα είχαμε λίγο άγχος όταν έπρεπε να πούμε το ποίημα μας. Υπήρχαν όμως τρόποι να τα ξεπερνάμε. Εδώ είμαστε στα backstage της γιορτής της 25ης Μαρτίου με την κυρία Ειρήνη. Να ένας τρόπος να χαλαρώσουμε. Στο τέλος όλα πήγαιναν καλά και μάλιστα παίρναμε και βραβεία. Εδώ είμαστε με τον κύριο Ανδρέα, τον δάσκαλο που είχαμε πέρσι. Η αγαπημένη μας γιορτή όμως είναι η τελετή λήξης, όπου παίζουμε, γελάμε και περνάμε φανταστικά. Με το σχολείο έχουμε κάνει και πολλές εκδρομές. Εδώ είμαι στη σχολική εκδρομή στην Αθήνα. Ενώ εδώ είμαι 12 χρόνων και έχουμε πάει σκι στο Λακέοφ. Δεν θυμάμαι πόσες φορές έφαγα τα μούτρα μου στα χιόνια. Το καλοκαίρι είχαμε πάει στην Κέρκυρα με το σχολείο. Εδώ είμαι με τους φίλους που έχω κάνει από το ελληνικό σχολείο. Περάσαμε φανταστικά πίνοντας το φρέδο εσπρέσο. Φέτος περνάμε υπέροχα στο ελληνικό σχολείο. Εδώ είναι μια φωτογραφία που φτιάξαμε όλοι οι μαθητές μαζί για να θυμόμαστε τη λέξη φιστούκο βούτυρο. Και τώρα μία ευχή. Αγαπημένο μας σχολείο σου, ευχόμαστε να είσαι εδώ τόσα και άλλα τόσα χρόνια. Μεγάλωσα στο ελληνικό χωριό Μπελογιάννης στην Ουγγαρία. Έμαθα ελληνικά στο σχολείο του χωριού. Στο γυμνάσιο συνέχισα τα μαθήματα ελληνικών στο σχολείο Μανώλης Γλέζος στη Βουδαπέστη. Έχω πάρει μέρος σε πολλές γιορτές και εκδρομές του σχολείου. Χόρεψα στο χορευτικό συγκρότημα του χωριού Μπελογιάννη. Μέχρι και κουραβιέδες φτιάξαμε. Ταξιδέψαμε στην Αθήνα, εκπαιδευτική εκδρομή και ανεβήκαμε στην Ακρόπολη. Και είδαμε το οδείο Ηρώδου του Αττικού. Την επόμενη χρονιά πήγαμε στη Ρόδο. Ελλάδα για μένα σημαίνει θάλασσα, ήλιος και πατρίδα. Από τότε που ήμουν παιδί, συμμετέχω στις κατασκηνώσεις που διοργανώνει το ελληνικό σχολείο Μανώλης Γλέζος. Απόλαυσα εξίσου τις κατασκηνώσεις σκι, τις εκδρομές με κανό και το ταξίδι Εράσμους, αλλά οι καλοκαιρινές κατασκηνώσεις ήταν πάντα οι αγαπημένες μου. Εκεί όχι μόνο είχα την ευκαιρία να συμμετάσχω με ενδιαφέροντα πολιτιστικά προγράμματα και να γνωρίσω πανέμορφα μέρη της Ελλάδας, αλλά και να δημιουργήσω φιλίες που θα μείνουν για πάντα. Έχουμε επισκεφθεί μεταξύ άλλων την Λευκάδα, την Κέρκυρα, την Πάργα, την Θεσσαλονίκη, τα Γιάννηνα και τα Τρίκαλα. Εκτός από τις βουτιές στην θάλασσα, είχαμε την ευκαιρία να κάνουμε ράφτινγκ και να συμμετάσχουμε σε θαλάσσιες εκδρομές. Οι κατασκηνώσεις στην Ελλάδα σημαίνουν πολλά για μένα. Με λένε Αθηνά Αγγελίδου. Πηγαίνω στο ελληνικό σχολείο για πολλά χρόνια. Σε αυτά τα χρόνια συναντήθηκα και γνώρισα πολλούς ανθρώπους από διαφορετικά μέρη. Είχα την ευκαιρία να πάω και στην Ελλάδα με το σχολείο.
Ήταν μια μοναδική εμπειρία ζωής. Έμαθα πολλά πράγματα από την ελληνική κουλτούρα και την ιστορία της Ελλάδας. Η λογοτεχνική βραδιά οργανώθηκε στο ελληνικό σχολείο και χάρηκα που μπόρεσα να πάρω μέρος σε αυτήν. Μαθαίνω ελληνικά γιατί έχω συγγενείς στην Ελλάδα και έχω πολλούς φίλους από εκεί και θέλω να μιλάω με αυτούς. Με ενδιαφέρει να μαθαίνω για τους πολιτισμούς άλλων λαών. Με λένε Γιάνκοβιτς Ντορίνα. Πήγαινα 7 χρόνια στο ελληνικό σχολείο. Σε αυτά τα χρόνια έμαθα ελληνικά και βρήκα μια πολύ καλή φίλη. Με το σχολείο πήγα σε μια κατασκήνωση στην Ουγγαρία. Εκεί πέρασα τέλεια και συνάντησα καινούριους ανθρώπους. Μαθαίνω ελληνικά για να μην ξεχάσω την γλώσσα και να μάθω πιο καλύτερα τα ελληνικά. Με λένε Θάνο και πηγαίνω εδώ και 10 χρόνια στο ελληνικό σχολείο. Σε αυτά τα 10 χρόνια έχω πάρει μέρος σε πάρα πολλές δραστηριότητες και προγράμματα του σχολείου. Όπως σε εκπαιδευτικά project στο Dömös, στο μεγαλύτερο μάθημα του κόσμου, στο Lillafyred και στην εκπαιδευτική εκδρομή στην Αθήνα, το Σούνιο και τους Δελφούς. Αλλά έχω φτιάξει μελομακάρονε και κουραμπιέδες με τους συμμαθητές μου. Θυμάμαι την πρώτη φορά που πήγα στην Ελλάδα με το σχολείο, ήταν στη κατασκήνωση Τσαφτσούφ στη Χαλκιδική. Εκεί μπορούσαμε να κοιμηθούμε αργά, να χορεύουμε στις 10 το βράδυ, να πηγαίνουμε στη θάλασσα κάθε μέρα και κάποιες φορές να μας κάνουν πλάκα οι μεγάλοι. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Το σχολείο κάνει κάθε χρόνο πολλές γιορτές. Σε αρκετές έχω πάρει μέρος και όταν ήμουν μικρός, αλλά και τα τελευταία χρόνια, όπως στην Εθνική Γιορτή της 28ης Οκτωβρίου, που συμμέτειχα στο σχολικό σκέτς και έπαιζα ένα παιδί που ο πατέρας του φεύγει για να πολεμήσει. Μου άρεσε γιατί παίζαμε ωραία και άρεσε στο κοινό. Εγώ άρχισα το ελληνικό σχολείο πριν από 10 χρόνια στον Νηπιαγωγείο. Η μητέρα μου είναι Ελληνίδα και με έγραψε μαζί με τον αδερφό μου. Μαθαίνω ελληνικά για να μπορώ να μιλάω με τους παππούδες μου που μένουν στην Ελλάδα και δεν ξέρουν ουγγρικά. Δεν θυμάμαι πώς ήταν το ελληνικό σχολείο όταν ήμουν μικρός, αλλά θυμάμαι τα παιχνίδια που κάναμε στα μαθήματα που τα λάτρευα πολύ. Τώρα προσπαθώ να μην κοιμηθώ στο μάθημα γιατί έρχομαι κουρασμένος από το πρωινό σχολείο. Οι αγαπημένες μου αναμνήσεις είναι από τις εκδρομές του σκι με το ελληνικό σχολείο. Πήγαμε πολλές φορές στην Αυστρία και στην Ιταλία. Κάναμε πλάκες με τους φίλους μου και έμαθα ένα καινούριο άθλημα. Ξεκίνησα πριν από 10 χρόνια, μαθαίνω ελληνικά διότι η γιαγιά μου είναι Ελληνίδα. Όταν ήμουν μικρός παίζαμε πάρα πολύ στην τάξη και τώρα μαθαίνουμε κανονικά. Οι καλύτερες αναμνήσεις μου από το ελληνικό σχολείο είναι από τις καλοκαιρινές κατασκηνώσεις με τους φίλους μου. Ξεκίνησα πριν από 10 χρόνια στον Νηπιαγωγείο. Μαθαίνω ελληνικά γιατί οι παππούδες μου είναι Έλληνες και έπρεπε να μάθω καλά τη μητρική γλώσσα τους. Στις μικρές τάξεις παίζαμε πολύ και φτιάχναμε γλυκά όταν γιορτάζαμε κάτι. Τώρα είναι πιο απαιτητικά τα πράγματα. Θεωρώ ότι η γραμματική είναι το πιο δύσκολο κομμάτι από την ελληνική γλώσσα, αλλά ενθουσιάζομαι όταν την καταλαβαίνω. Η καλύτερη ανάμνηση μου είναι όταν ήμουν μικρή και παίζαμε το παιχνίδι Λίκε Λίκε και όταν έδωσα εξετάσεις ελληνομάθειας. Ήμουνα πολύ περήφανη για εμένα που τα κατάφερα. Ξεκινήσα το σχολείο πριν από 10 χρόνια περίπου. Ξεκινήσα σε μια μεγάλη ομάδα και τώρα είμαι με 2 από αυτούς που ήταν στην παλιά μου τάξη. Καλές φιλίες έγιναν για μένα. Χαίρομαι πολύ που κάνω καινούριες φιλίες και μπορώ να γνωρίζω καινούριους ανθρώπους. Όταν ήμουν μικρή παίζαμε πολύ στο μάθημα. Προτιμούσα αυτό το παιχνίδι που το λένε Λίκε Λίκε. Γελούσαμε πολύ, τώρα κάνουμε πιο πολύ γραμματική
και μιλάμε περισσότερο. Είμαι ενθουσιασμένη με αυτά που μαθαίνω, σίγουρα, αλλά είναι πιο κουραστικό. Είμαι μισή Ελληνίδα, ο μπαμπάς μου είναι Έλληνας. Ήθελα να μάθω ελληνικά για να μιλάω με τους παππούδες μου και για να έχω επαφή με την κουλτούρα. Για μένα αρκετά πράγματα. Πολιτισμός, οικογένεια, φίλοι. Είναι κοντά στην καρδιά μου, γιατί μου έμαθε πολλά. Μου αρέσει, αλλά είναι δύσκολη γλώσσα. Ελπίζω να μάθω πιο πολλά πράγματα στο μέλλον. Η ελληνική γλώσσα είναι πανέμορφη και σημαίνει πολλά για μένα. Μαθαίνω τη γλώσσα της καταγωγής μου και έχω επαφή με τον ελληνικό πολιτισμό και την κουλτούρα και μου αρέσει γιατί έτσι μπορώ να επικοινωνώ εύκολα όταν βρίσκομαι στην Ελλάδα. Μου αρέσουν τα ελληνικά. Νομίζω ότι είναι μια υπέροχη και απλή γλώσσα και είμαι χαρούμενος που ξέρω να τη μιλάω. Ελπίζω ότι θα μάθω καλά την ελληνική γλώσσα γιατί νιώθω ότι είναι η πιο όμορφη στον κόσμο και μου αρέσει ο ελληνικός πολιτισμός και η κουλτούρα. Δέκα χρόνια περνάμε ωραία στο ελληνικό σχολείο με τους αδέρφους και φίλους. Εκτός από τα μαθήματα, πήραμε μέρος σε πολλά προγράμματα, κάναμε ξενάγηση με το Action Bound. Πήγαμε στην Αθήνα όπου περάσαμε φανταστικά, μόνο έπρεπε να ξυπνήσουμε πολύ νωρίς. Είδαμε τα αξιοθέατα και ενδιαφέροντα ζώα. Κάθε χρόνο φτιάχνουμε βασιλόπιτα που κόβουμε και τρώμε στο μάθημα. Ο Όλη είναι ο τυχερός της τάξης. Φέτος έψησα μια καταπληκτική πορτοκαλόπιτα. Το καλοκαίρι ήμασταν στην Κέρκυρα και είδαμε το Ακέλα. Τα βράδια πήγαμε σε ταβέρνες με νόστιμα φαγητά και μετά άρχισαν τα γλένια. Στην βόλτα με βάρκα είδα μια γελώνα στην θάλασσα. Στο τέλος της σχολικής χρονιάς πάντα πάμε να γιορτάζουμε με παγωτό. Αποχαιρετήσαμε τον Αλέξ και τον Γρηγόρη που πηγαίνουν τώρα σε πανεπιστήμιο. Σε κάθε τελική λήξη στο ελληνικό σχολείο μας περιμένει με παιχνίδια και με βραβείο σοκολάτας. Στην λογοτεχνική βραδιά διαβάσαμε ωραία κείμενα για τη σχολική ζωή. Στο πρόγραμμα κατά της προκατάληψης πήραμε νέες πληροφορίες για τους Έλληνες της Ουγγαρία και τις άλλες μειονότητες. Φτιάξαμε αφίσες. Συνηθίζουμε να παίρνουμε μέρος στον διαγωνισμό επαγγελίας με καλό αποτέλεσμα. Κατά την εκδρομή την Συχνοπέμπτη στο χωριό Μπελιάννη λύσαμε ασκήσεις σε ένα παιχνίδι και κερδίσαμε πρώτη θέση. Στην εθνική γιορτή του 25 Μαρτίου πρώτη φορά κάναμε μουσική μαζί. Είμαι η Ζωή, είμαι 16 χρόνων. Εγώ μένω στην Βουδαπέστη. Ξεκίνησα τον Σεπτέμβριο στο ελληνικό σχολείο. Έχω μαθήμα 2 φορές την εβδομάδα. Οι δασκάλες είναι ευγενικές. Μαζί μαθαίνουμε πολλά με την Κριστίνα και την Κρίστη. Είμαι η Σοφία και είμαι 18 χρονών. Μου αρέσει το ελληνικό σχολείο γιατί είναι πολύ ωραίο. Ξεκίνησα τον Σεπτέμβριο. Το ελληνικό σχολείο είναι πολύ μακριά από το σπίτι μου, αλλά είναι στο κέντρο της Βουδαπέστης σε ένα ωραίο κτίριο και κοντά στο Aldi. Είμαι ο Θεόφιλος. Είμαι 14 χρόνων. Η Σοφία και η Ζωή είναι οι αδέρφες μου.
ξεκινήσαμε μαζί φέτος. Το ελληνικό σχολείο είναι πολύ καλό. Έχει πολλά προγράμματα για τους μαθητές. Με λένε Πέτρα και είμαι 19 χρονών και εγώ ξεκινήσα τον Σεπτέμβριο το ελληνικό σχολείο. Μου αρέσουν τα προγράμματα και τα μαθήματα. Στο σχολείο γνωρίζουμε την ελληνική ιστορία και την κουλτούρα με τις δάσκαλες. Αγαπάω να μαθαίνω νέα πράγματα. Τον Ιανουάριο και οι 4 πήραμε μέρος σε ένα πρόγραμμα εναντίον των προκαταλήψεων. Εκεί γνωρίσαμε νέους φίλους από άλλες τάξεις, κάναμε ομαδικές εργασίες και στο τέλος φάγαμε πίτσα. Πέρσι με το σχολείο ήμασταν στην Κέρκυρα. Το βράδυ φάγαμε τα φαγητά που έμειναν από το μεσημέρι. Με τις δάσκαλες και τους μαθητές ένα βράδυ κάναμε βραχιόλια. Με 5 κορίτσια κάναμε τα ίδια βραχιόλια φίλια. Ξεκουραστήκαμε στην κεντρική πλατεία. Τα αγόρια έπαιξαν ποδοσφαίρο με τα Ελληνόπουλα. Σε μια ταβέρνα άρχισαν τα φαγητά μας και μέχρι που περιμέναμε παίζαμε μεζάρια που είχαν μαζί μας. Μετά μια μέρα γεμιστή με εμπειρίες κοιμηθήκαμε στο μπαλκόνι του καταλύματος. Μερικές φορές κουραστικό ήταν να φωτογραφίσαμε στον καψώνα. Έπρεπε να καθίσουμε για λίγα λεπτά. Επιστροφή το αεροπλάνο μας άρχισε, αλλά εμείς δεν γιόμασταν. Βρήκαμε διάφορα παιχνίδια και παίζαμε. Μας αρέσει να ζωγραφίζουμε. Στο εργαστήρι ζωγραφικής ζωγραφίσαμε για την Ελλάδα. Πήραμε μέρος στο πρόγραμμα κατά της προκατάληψης. Μάθαμε πολλά καινούρια πράγματα. Πριν τα Χριστούγεννα ψήσαμε κουραβιέδες και τους δώσαμε τους άλλους μαθητές, ήταν νόστιμα. Αυτή τη εικόνα είναι για το Μέτσοβο, το αγαπημένο μου μικρό χωριό στην Ελλάδα. Πήγαμε σε μια εκπαιδευτική εκδρομή. Είδαμε ένα μουσείο εκεί, από που τη θέα ήταν φανταστική. Πίσω μας είναι τα σπίτια του χωριού. Φεγγάρι Κουρταλιώτη είναι μια υδατόπτωση στην Κρήτη. Το νερό ήταν πολύ κρύο, αλλά το μέρος ήταν πολύ όμορφο. Περπατούσαμε αρκετές ώρες στο ποτάμι μετά. Η ανακτορική περιοχή της Κνώσου είναι στην Κρήτη. Μπορούσαμε να δούμε μια εικόνα της ιστορίας του νησιού. Έκανε πολύ ζέστη όλη τη μέρα. Ήταν μια ψηφιακή θεματική εβδομάδα. Περπατήσαμε γύρω από το 15ο διαμέρισμα με τη βοήθεια του Action Mount. Είδαμε τα σημαντικότερα αξιοθέατα του διαμερίσματος. Ήταν η πρώτη τελετηλήξης όπου συναντήσαμε την Κίτη και την Βιράγ για πρώτη φορά. Τα άλλα 2 κορίτσια έκαναν επίσης μαθήματα για χρόνια, αλλά έχουν σταματήσει. Έγιναν πολλά παιχνίδια, αλλά εμείς δεν παίξαμε. Ήμασταν στο χώριο Μπελογιάννη κατά την Τυκνοπέμπτη. Περάσαμε καλά με τους φίλους μας. Φάγαμε πολύ νόστιμα φαγητά. Περπατήσαμε μαζί στο χώριο και ακούσαμε μουσική. Συναντήσαμε πολλούς ντόπιους. Ήταν ένα εργαστήριο κατά της προκατάληψης. Εδώ προσπαθούσαμε να καταλάβουμε τις μειονότητες.
Μάθαμε πολλές νέες πληροφορίες και πήραμε ακόμη και πίτσα. Έπρεπε επίσης να φτιάξουμε αφίσες σε ομάδες. Στεκούμαστε στην κάτσαρα του σχολείου με τις δασκάλες μας. Η κυρία Τεσπίνα ξοδεύτηκε την τελευταία μέρα της στην Ουγγαρία και θέλαμε να απαθανατήσουμε αυτή τη στιγμή. Ύστερα περπατήσαμε στο ζαχαροπλαστείο δίπλα στο κοινοβούλιο που η Δέσποινα μας κέρασε. Ένα γλυκό μας δίδαξε για έναν χρόνο και κατά τη γνώμη μου μάθαμε μαζί με την γλώσσα πολλά πράγματα.